Είμαστε στο σπίτι μας αργά το βράδυ, αλλά κάποιος μας παρακολουθεί. Άρα και θα καταφέρουμε να το ξεφύγουμε. Για να μάθεις, δες μέχρι το τέλος. Και κάνε ένα like και ένα subscribe για περισσότερα. Πάμε στο βίντεο. Ήτανε κοντά το τέλος του σχολικού χρόνου. Είχε τέστη και είχα ακόμα ένα διαγώνισμα. Οι γονείς μου είχαν φύγει για το λένε, για ένα wedding. Γιατί δεν μπορώ να μιλήσω αγγλικά, τι γίνεται. Οπα. Μπράβο, wedding δεν θυμάμαι, μίλησα. Εγώ έχω σπονάρει, Κι εγώ. Τι ακούω? Ήμουνα γυμνάσιο και ήθελα να πάω τουαλέτα. Έλα, Σπύρο. Άρα. What? Θέλουμε να πάμε Okay. τουαλέτα ή κάτι τέτοιο. Είμαστε γυμνάσιο τότε. What the hell? Τι γίνεται? Πήγα Αθήνα, Taco Bell ήθελα να φάω. Πήγανε σε Κοίτα γάμο εδώ, οι γονείς μας κοίτα στο εδώ, μεταξύ. κοίτα εδώ, κοίτα εδώ. Κάτσε, πρέπει να κάνουμε Taco flash στην Bell. τουαλέτα, ρε. Κάτσε. Δεν μπορούμε, γιατί δεν μπορούμε. Κάτσε. Δεν κάνω. Πάμε Taco Bell κάτω. φάγαμε Έλα εδώ. εδώ. Πάμε από εδώ να δούμε πως έχει κάτι. Flashlight. Αχάτε πάντα. Τώρα πρέπει να το κάνουμε flash. Τώρα μας λέει ότι... Bad habits for any flash. Ωραία. Καθάρισε την τουαλέτα. Όπα. Μας έστειλε ένας φίλος μας μήνυμα. Όχι, είμαστε. Όπα, τι θέλει? Tap to view. Έχεις καθόλου make-up τέτοιες brushes? Θέλει για... I need them. Α, καλά. Στο δωμάτιο της μητέρας μας έχει. Ωραία, πάμε να πάρουμε αυτό για τον φίλο μας. Από εδώ πάμε. Ωραία, δεν μου δείτε που Open, εδώ. Φως. Όπα. Still money from mom. Α, εδώ Δεν πέρα. νομίζω να είμαι στο σπίτι. Εδώ πέρα θα είναι. Blue lava lamp κάπου εδώ. Να το, αυτό είναι. Να το pick up. Το πήρες, πάμε. Τι κάνουμε τώρα? Τώρα περιμένουμε, ξέρω εγώ τι κάνουμε. Νομίζω Όπα, τα μας βάζουμε έστειλε στο μήνυμα. Να το. Το βρήκες? Ναι, το βρήκα. Have found, yes, found them. Ωραία, πάμε να το Welcome to αφήσουμε στο Pizza θρανείο μας. Στο τραπέζι μας. Desk μας. Πάμε. Στο γραφείο μας. Στο γραφείο μας. Ναι. Μπορείς να το αφήσεις? Put down. Τώρα. Ωραία. Τώρα τι κάνουμε? Δεν έχει Μαμά! αυτό που θέλω. Hey, I forgot to take out the trash. Όχι, πρέπει να πάμε έξω τα σκουπίδια. Σπυράκο, έλα. Για. Πρέπει να πάμε έξω τα σκουπίδια. Έχει πολύ πλάκα έτσι όπως περπατάς. Έλα, πάμε από εδώ. Πώς περπατάω, οι ίδιο είμαστε. Δεν ξέρω. Πάμε να πάρουμε έξω τα σκουπίδια. Πού είναι τα σκουπίδια? Κάτσε, εγώ κάτω. Εγώ απλώς κοιτάζω κάποια άλλα πράγματα. Πέταξε τα σίγουρα. Εγώ κοιτάζω γενικά το σπίτι. Εγώ θέλω Eat να δω Mexican πρώτα taco. πού είναι τα σκουπίδια. Πού είναι αυτά τα Στην σκουπίδια? κουζίνα νομίζω. Έχω κάνει κύκλους, τι κάνω? Να τα, στην κουζίνα είναι. Έλα ρε, Να τα, φέρτα εδώ ρε. είναι. Pick up. Έλα, φέρτα. Πάμε από εδώ ρε, από εδώ δεν ανοίγει, από εδώ. Γιατί είναι ένας τύπας έξω από το δεν παράθυρο. Θα ακούσε. Εγώ θα... Άμα το βλέπα αυτό θα είχα πέσει για ύπνο τότε. Τώρα σου και τη στιγμή σου. Τι έγινε? Τρόμαξες καθόλου. Τοκ. Ναι. Μα δεν... Αδερφέ, δεν πήραμε κάποια πίτσα. Πάτα αυτό που λέει χαχ. Αυτό που λέμε. Πάτα το λίγο αυτό. Πάτα το. You must be worried. This... Ναι, αυτό είναι, ναι. Well then... Τότε τι? Γιατί μας έφερες πίτσα? Μα δεν πήραμε πίτσα, γιατί να θέλουμε μια πεπερώνη πίτσα? Ωραία, εντάξει, την παίρνω εγώ. Πήγαινε έξω τα σκουπίδια. Πήγαινε τα έξω. Close, κάτσε να κλείσω την πόρτα. Με κλείσε έξω, με κλείσε έξω.
με έκλεισε έξω. Hit πίτσα. Πού είσαι? Έβαλα την πίτσα μες στο φούρνο. Έβαλα την πίτσα μες στο φούρνο. Α, πρέπει να πάμε τώρα τα σκουπίδια. Εσύ προφανώς. Πάω εγώ να τα πάω. Η σκιά σου είναι τρομακτική. Είναι τρομακτικό, είναι τρομακτικό. Put them down. Εντάξει. Έλα δε φίλε. Δεν μπορώ να κάνω sprint. Δεν μπορώ να κάνω sprint. Πρέπει να πάμε σπίτι. Ωραία, πάμε να φάμε την πίτσα, Σπύρο. Για να δούμε έτοιμο. Τώρα. Πάντως έχουμε βίλα, έτσι. Ρε! Πλήρωσε το πλήρως. Ρε! Το βρω πλήρως. Έλα ρε φίλε, δεν υπάρχει Pick up. αυτό που θέλω. Πήρα την πίτσα. Πάμε να φάμε την πίτσα. Αλλά- Πρέπει να βλέπουμε και τηλεόραση. Ας ανάψουμε την τηλεόραση. Την ανάψαμε. Πού είναι η Έλα εδώ ρε. Εδώ ρε. Πήγες. Bomb simulator. Δεν βάζουμε λίγο κάνα YouTuber εδώ πέρα. Έλα, έρχομαι. Να φάμε την πίτσα μας. Βάλ την κάτω να πάμε. Shit. Οπα. Ωραία η πίτσα μας. Ναι. Τι βλέπω ρε καρά, το βλέπω. Κοίτα το παράθυρο. Γιατί τι έχει το... Ποιο παράθυρο? Δεν βλέπω κάτι. Εγώ στην εκεί. Δεν βλέπεις το παράθυρο. Ένας τύπος άβηξε το παράθυρο μας. Τι κάνει αυτός? Do not point at the... Ας φάμε λίγο ακόμα πιτσούλα. Να μου. Όπα. Δύο μηνύματα. You can make it anymore, okay? Let's pull tomorrow, alright. Θα πάμε αυτά τα... Άμα ζήσουμε μέχρι αύριο. Άμα ζήσουμε. Θα τις πάμε αύριο στο σχολείο. Καράτε! Ωραία, φάγαμε την πίτσα μας. Τώρα τα πόδια. Best pizza in the town. Λοιπόν, όπα, μαμά. Πρέπει να ποτίσουμε τα plants. Πολλά θέλει, εγώ θα της έλεγα πολλά θέλει. Τίποτα ρε, τηλεόραση. Ωραία, πάμε να ποτίσουμε τα plants, τα φυτά. Από εδώ είναι. Πήγαινε. Πρέπει να βρούμε κάτι να τα ποτίσουμε ρε. Βρες ένα ποτιστήρι. Ποτιστήρι. Ποτιστήρι έχουμε. Πάμε πάνω να δούμε αν έχει. Δεν έχουμε ποτιστήρι. Κάτσε να δούμε αν έχει πάνω. 1 hour later. Πώς έχει εδώ πίσω? Όπα, Σπύρο έλα από εδώ. Ένα σκλί. Σπύρο έλα πίσω, εδώ πέρα στην κουζίνα, έλα. 10 years later. Πώς αυτά θέλει να ποτίσουμε? Να το ποτιστήρι ρε. Τόση ώρα δεν το βλέπαμε. Σου έχει βάλει την τηλεόραση. Μήπως αυτά θέλει να ποτίσουμε? Μάλλον αυτά θα θέλει. Όχι. Πώς θα τα ποτίσουμε? Πώς θέλει τα μπροστινά? Βάλουμε τα μπροστινά. Κάτσε ρε. Θέλουμε νερό. Ωραία. Έχουμε νερό. Έλα, δεν υπάρχει. Α, κάτσε. Α, αυτά τα plants έλεγε. Οκ, τα ποτίζω. Κάτσε Σπύρο. Οπα, τα ποτίζουμε. Ωραία. Και αυτά. Και αυτά. Ωραία, τα κάναμε. Πού το πέταξα ρε! Γιατί το πέταξα? Όπα. Το κάναμε. Έλα Σπύρο, περίμενε ρε, μην με κλείσει εδώ. Α, πρέπει να διαβάσουμε τώρα, Σπύρο. Πώς έχει ανοιχτή τη τηλεόραση?
άνοιξε ρε. Ωραία. Πρέπει να διαβάσουμε λέει η μητέρα μας. Κλείς την πόρτα του δωματίου. Όπα, να, στάντι μου λέει εδώ πέρα, για να δούμε. Και εμένα. Όπα, τι είναι αυτό? Flow state meter. Όπα, 12:42 το... Α, πρωί. Πρωί. Τι πρωί ρε! Το βράδυ είναι, τα ξημερώματα. Όπα. Ναι, μην μείνεις πολύ αργά. Λες και δεν είμαστε ήδη περίεργα. Άρα κοιμόμαστε. Σπύρο, έλα κοιμηθούμε. Οπ. 1:34. Πόσο κοιμήθηκα ρε φίλε, 1 ώρα? Πήγα νεράκι. Σπύρο! Σπύρο, ξύπνα! Όχι ρε, Σπύρο! Ξύπνα, έλα πάμε από εδώ. Πρέπει να πίνουμε νερό λέει. Έλα. Διψάμε. Εντάξει, είδες μου. Έτσι. Όπου τώρα έχει νεράκι. Λογικά στο πόδι. Α, στο ψυγείο εδώ. Πίκα. Οπ, πίνουμε το νεράκι μας. Έκανε και... Άκου, τι νεράκι ρε. Το έχουμε πολύ όλο το νερό. Τώρα θα πιέσουμε από εδώ. Ρε, μην πίνεις άλλο! Σπύρο, ακούς? Όπα! Τι μου λέει χάι? Κάποιος βαράει την πόρτα μας. Σπύρο? Σπύρος που πήγε? Δεν θα σταματήσει. Πάμε. Πού πάμε? Πάμε, δεν θα σταματήσει. Πάω κάτω εγώ. Έφυγα. Έλα πάμε και έρχομαι κι εγώ. Έχω φύγει. Εγώ είμαι ήδη κάτω. Όντως. Πού είσαι ρε, Ναι. δεν σε βλέπω. Έχω πάει τώρα. Σε περιμένω στην πόρτα. Τι λες ρε ψεύτη, δεν είσαι εδώ. Ρε! Ρε! Πεθάνω εγώ. Θα πεθάνω εγώ. Νομίζω πως όντως πρέπει να πάμε κάτω ή να το ανοίξουμε κάτι τέτοιο. Περίμενε. Ανοίγω το brightness. Πάμε. Να, αυτή την πόρτα βαράει. Ποια πόρτα βαράει? Κάτσε, περίμενε, δεν βλέπω. Κάτω. Έλα, πάμε. Εσύ πρώτα. Οκ. Όπα, ένας τυπάς μας βαράει την πόρτα, νάτος. Σπύρο, το βλέπεις εσύ? Ναι, το βλέπω. Τι θέλεις τόσο ήχος? Hey there, little boy. Can you let Τι να σε me in? αφήσουμε μέσα, θέλει να τον αφήσουμε μέσα αυτό. Who are you? Είμαι ο φίλος σου. Δεν έχω No, you're not. No, you enjoyed the Ποια pizza. πίτσα, τι εννοεί? Αυτή. Εννοεί αυτή που μας έδωσε. Ναι, ψέματα λέει. Ακριβώς Δεν τον έτσι. αφήσεις. Medium Medium. με πεπερόνι. Please go away, I'm gonna call the cops. Βλέπεις πως είναι. Τι βλέπεις? Fake. Είμαι ψεύτικος φίλο, αφού δεν σε ξέρω καν. Ούτε εγώ. Σπύρο. Σπύρο! Τρέχω! Τρέχα, Σπύρο! Hide!
βρήκες. Ρε, κρύφτηκα. Ρε, χαίστηκα πάνω μου. Κι εγώ. Ξέρω ότι είμαστε εδώ. Πρέπει να στείλουμε στη μαμά. Ωραία, καλεί το... χειροστριμία. Πού πήγε? Τον Sinboy έπρεπε να καλέσει. Έφυγε. Τώρα τι κάνουμε? Μένουμε εδώ, εγώ δεν θα φύγω. Κάτσε. Εγώ βγήκα. Γεια. Σ' ακούω. Δες λίγο. Να δω. Άμα είναι εκεί. Δεν είναι εδώ. Έχει φύγει από την άλλη πόρτα. Νάτος. Είναι στο μπάνιο. Δεν ξέρω τι κάνει. Τρέχα. Κλείς την πόρτα. Κάναμε θόρυβο. Τρέχα. Δεν βλέπω τίποτα. Σπύρο, δεν βλέπω τίποτα. Ούτε εγώ. Πήγαμε στο γείτονά μας στο σπίτι. Είχε φύγει μέχρι όταν ήρθαν οι αστυνομικοί. Τον βρήκανε μετά. Τον βρήκανε. Ναι. Ρε, μας έπαιρνε φωτογραφίες Ακούς? ρε. Μας έπαιρνε φωτογραφίες αυτός. Από πού? Κοιτάξτε ένα άλμπουμ, έτσι λέει. Οκ. Μ' ακούς εμένα τώρα. Να σε ακούσω. Ρε, κοπήκαμε μάλλον στο... Τα πήγαμε χάλια στο εξάμεινο. Στο διαγωνισμό. Αλλά τα καταφέραμε! Ζήσαμε! Τελειώσε. Και ναι, τελικά καταφέραμε και ξεφύγαμε και ζήσαμε για να δούμε το φως της μέρας και ακόμα μια φορά. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και εμείς θα λέμε την επόμενη φορά.